Λοιπόν, error boundaries. Λοιπόν, θα κλείσω εδώ λίγο τον κώδικα, να εξηγήσω τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ επειδή είναι λίγο δύσκολο το error boundary, δεν μπορώ να το γράψω από την αρχή, απλά θα έχω τον κώδικα έτοιμο και θα σας ξεναγήσω εδώ πέρα. Σε αυτό λοιπόν το application, το app, χρησιμοποιώ ένα component που λέγεται buggy counter. Είναι αυτό εδώ πέρα το countdown to extinction. Έτσι είναι αυτό το κουμπάκι. Λοιπόν, τι κάνει αυτό το buggy counter? Είναι ένα class component, οπότε για να θυμηθούμε λίγο και τα class components. Έχει ένα state με έναν counter που ξεκινάει από το 5. Έχει έναν event handler που πατιέται όταν πατάμε το κουμπάκι. Και αυτός ο event handler μειώνει το counter. Έτσι, από το 5 το πηγαίνει στο 4, 3, 2, 1 κτλ. Και εδώ πέρα τι έχω κάνει? Όταν φτάσει ο counter, το state counter έτσι στο 0, έχω βάλει αυτό το conditional, το οποίο ρίχνει ένα error. Θέλω δηλαδή εδώ πέρα να εξομοιώσω τέλος πάντων να προσομοιώσω ένα λάθος, ότι κάτι συμβαίνει για κάποιο λόγο μέσα στο component μου και ο κώδικας σπάει. Οπότε εδώ στην αρχή, ας πούμε, ο κώδικας θα τρέξει κανονικά, γιατί το if θα είναι false, έτσι το counter δεν θα είναι 0, αλλά όταν αυτό μειωθεί και πάει στο 0, θα τρέξει αυτός ο κώδικας, θα ρίξω ένα error και θα σπάσει, ας πούμε, ο κώδικας εδώ πέρα στη JavaScript. Οπότε αυτό το buggy counter τι κάνει? Όταν ο counter φτάσει στο 0, ο κώδικας σπάει, μου κάνει throw ένα error, το βλέπω εδώ πέρα και στην κονσόλα, έτσι ένα JavaScript error, και σπάει τον κώδικά μου. Οπότε εδώ πέρα βλέπετε εξαφανίζονται όλα. Δεν το έχω κάνει handle και δεν μπορώ, είναι πολύ δύσκολο μέσα σε ένα component να κάνω handle ένα error, ειδικά με αυτό το component δεν είναι δικό μου. Έτσι. Οπότε πρέπει να έχω εγώ έναν τρόπο να κάνω handle αυτό το error. Και ουσιαστικά αυτό που μας δίνει η React είναι η component, ας το πούμε έτσι, έκδοχη του try-catch. Μας λέει όπως ακριβώς στην JavaScript, έτσι, έχεις ένα error, ας πούμε, το οποίο τρέχει, ας πούμε, πετάγεται και σπάει όλο τον κώδικα και σταματάει η εφαρμογή σου, βάζεις ένα try-catch, το βάζεις εκεί μέσα και τουλάχιστον προστατεύεις τον κώδικά σου. Δηλαδή πιάνεις το error, μπορείς να κάνεις κάτι εδώ πέρα με το error object, αλλά εφόσον το αγκαλιάζει αυτό το try-catch, ας πούμε, statement, δεν έχεις πρόβλημα με το error, ας πούμε, να σπάει τον υπόλοιπο κώδικα. Οπότε στην React, αν θέλετε, αυτό εδώ πέρα το σχήμα, handle error here, έτσι, μας δίνει ένα component, το οποίο το ονομάζει error boundary και μας λέει ότι θα κάνεις, ας πούμε, την ίδια λογική, απλά με τη μορφή των tags. Οπότε, αν έχω, ας πούμε, ένα error component, που κανονικά θα μου έσπαγε τον κώδικα, το βάζω μέσα σε ένα error boundary component και μου προστατεύει την εφαρμογή μου. Αν κάτι συμβεί εδώ πέρα μέσα στο error, δεν θα σπάσει η εφαρμογή, θα σταματήσει να δουλέψει, θα έχω ένα error handling, θα προστατεύσει την εφαρμογή μου. Οπότε μου δίνει αυτό το error boundary για να προστατεύσω από κάποια, ας πούμε έτσι, ρυψοκίνδυνα, τέλος πάντων επικίνδυνα components που ενδεχομένως, ας πούμε, να κάνουν throw ή να μην μπορώ να διαχειριστώ τα λάθη τους. Και έχω το error boundary. Λοιπόν, τώρα, έχω δύο εκδοχές. Έχω την εκδοχή class, που μου τη δίνει η ίδια η React, και υπάρχει και μια βιβλιοθηκούλα που θα το δούμε σε λίγο, με την οποία μπορώ να κάνω import ένα error boundary functional component και να το χρησιμοποιήσω όπως ακριβώς και με το class component, για να είμαι λίγο πιο κοντά στην functional λογική. Αυτό εδώ πέρα το παράδειγμα δεν το έχω γράψει εγώ φυσικά, το έχω πάρει από το official documentation.
Οπότε, αν πάμε στο error boundary της React, μας έχει ακριβώς εδώ πέρα, μας μιλάει για αυτά τα error boundaries και μας έχει εδώ πέρα ένα class component error boundary. Οπότε απλά έχω πάρει εγώ το σκελετό, τον έχω κάνει copy-paste. Εδώ πέρα το ενδιαφέρον είναι ότι σετάρουμε ένα state με δύο properties, το error και το error info. Εδώ πέρα μέσα θα καταχωρούνται οι πληροφορίες σχετικά με το error object και μια περιγραφή του τι έχει συμβεί. Και χρησιμοποιούμε ένα lifecycle method, το component did catch. Είχαμε δει το component did mount, το component will unmount, δεν θυμάμαι ποιο άλλο, component did update. Υπάρχει και το component did catch. Τα class components έχουν αυτό το πλεονέκτημα. Έχουν πάρα πολλές μεθόδους που τρέχουν σε διάφορες φάσεις του κύκλου. Αυτό εδώ πέρα τρέχει όταν πιάσει ένα error. Οπότε, αν το χρησιμοποιήσουμε μέσα σε ένα class component, αυτό γεμίζει αυτομάτως με ένα error object και ένα error info. Ορίζουμε εμείς το state, ούτως ώστε όταν κάνουμε το catch, παίρνουμε τα δεδομένα και αλλάζουμε το state. Και πάμε εδώ πέρα και κάνουμε έναν έλεγχο. Τι ρεντάρουμε μέσα από αυτό το component? Έχουμε δύο return statement, όπως βλέπετε. Σε περίπτωση που το this state error info είναι κενό, όταν δηλαδή ενεργοποιείται και γίνεται mount το component, το state error info είναι null. Έτσι το είχαμε δει εδώ πέρα. Είναι null. Οπότε αυτό το condition θα είναι false και άρα θα προσπεράσει και θα επιστρέψει τα children. Οπότε αυτό το component, όχι ό,τι παιδιά έχει εντός του, θα τα επιστρέψει αυτούσια εάν δεν έχει υπάρξει error. Αν έχει υπάρξει όμως error, θα βάλουμε εδώ πέρα ένα custom markup. Αυτό είναι δικό μας κομμάτι. Εδώ εμείς εμφανίζουμε ό,τι θέλουμε. Και με έναν όμορφο εδώ πέρα τρόπο εμφανίζει αυτές τις δύο πληροφορίες. Το state error και κάποιο, ας πούμε, stack εδώ πέρα trace από το error info. Οπότε παίρνει τις πληροφορίες από το state, οι οποίες έχουν ενεργοποιηθεί, έχουν μαζευτεί εδώ πέρα από το component did catch και τις εμφανίζουμε εδώ πέρα με όποιον τρόπο θέλουμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά το component did catch πιάνει τα errors που συμβαίνουν εντός αυτού του component και μας δίνει μια εναλλακτική εκδοχή σε περίπτωση που κάτι συμβεί. Οπότε αν εγώ τώρα πάω και ραπάρω όχι το πρώτο buggy counter που βρίσκεται εδώ πέρα, αλλά τα δύο επόμενα buggy counter, δηλαδή εδώ πιο κάτω, έχω βάλει αυτά τα δύο μέσα σε ένα error boundary, θα δείτε ότι αυτά όταν φτάσουν στο 0, είτε το ένα είτε το άλλο, δεν θα σπάσει η εφαρμογή μου, δηλαδή δεν θα εξαφανιστούν το υπόλοιπο περιεχόμενο, θα εμφανιστεί αυτό το render, αυτό το conditional render εδώ πέρα. Αυτό να το. Και τι μου δίνει εδώ πέρα? Μου δείχνει ένα τίτλο, something went wrong, και άμα θέλω ανοίγω και βλέπω τα state error messages και τα stack traces κτλ. Τώρα αυτά αν θέλω να τα δείχνω στο χρήστη ή δεν τα δείχνω, ας πούμε. Οπότε αντί να σπάσει η εφαρμογή, εμφανίζω εγώ ένα εναλλακτικό μήνυμα. Εδώ αν δεν θέλω να δώσω αυτές τις πληροφορίες, μπορεί απλά να πω εγώ return μόνο ένα τίτλο. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, να βλέπει ο χρήστης κάτι άλλο. Οπότε, αν εδώ κάνω απλά το μάρκα που θέλω εγώ να επιστρέψω. Έτσι δεν με περιορίζει εδώ πέρα να κάνω οτιδήποτε. Στην περίπτωση λοιπόν που κάποιο από το children κάνει throw, έτσι, εδώ έχουμε τώρα ένα error boundary που αγκαλιάζει αυτά τα δύο αντικείμενα. Να το error boundary και να τα δύο αντικείμενα. Λοιπόν, αν κάποιο child component, εδώ έχει τρία μάλιστα κιόλας, έτσι, και τα εμφανίζει. Να το πρώτο παιδί, το δεύτερο και το τρίτο. Αν κάποιο από αυτά κάνει throw, θα το πιάσει, θα το κάνει catch και θα μου εμφανίσει αυτό το
εναλλακτικό, ας πούμε, τέλος πάντων component. Στην περίπτωση που κάνω wrap ένα component, έτσι, δεν θα επηρεάσει τα υπόλοιπα. Δηλαδή εδώ, αν κάνει throw κάποιο από αυτά τα δύο, το άλλο θα συνεχίζει να εμφανίζεται κανονικά. Οπότε, αν κάνω error boundary απλά ένα component, αν σπάσει αυτό, OK, something went wrong, μου δείχνει το περιεχόμενο, αλλά το άλλο, βλέπετε, έχει παραμείνει και εμφανίζεται. Οπότε, αναλόγως εγώ τι θέλω να κάνω catch και φυσικά κάνει και αυτό throw. Έτσι. Πολύ ωραίο pattern και πολύ ωραίο χρήσιμο αυτό. Ειδικά σε περιπτώσεις που έχουμε ένα third party component, το οποίο ενδεχομένως να είναι λίγο επικίνδυνο, να μπορεί να κάνει κάποιο throw, ας πούμε, να μην έχουν γράψει, ξέρω εγώ, τον κώδικα καλά και να μην κάνουν handle τα errors μέσα, οπότε ενδεχομένως να επηρεάσει την εφαρμογή μου, έτσι, αρνητικά και να σπάσει τον κώδικά μου. Βάζουμε το error boundary και έχουμε αυτή την ασφάλεια.